την Περσία, το βαπόρι απ' την Περσία, το βαπόρι απ' την Περσία, πιάστηκε στην Κορινθία. Τόνι 11 γεμάτο, με χασίσει μυρωδάτο. Τώρα κλαίνουν όλα τα λάνια που θα μείνουνε καρμάνια. Τώρα κλαίνουν όλα τα λάνια που θα μείνουνε καρμάνια. Βρε κουρνάσε μου τελώνει, βρε κουρνάσε μου τελώνει, βρε κουρνάσε μου τελώνει, τη ζημιά ποιος την πληρώνει. Και σ' αυτή την ιστορία μπήκαν τα λιμένα αρχεία. Τώρα κλαίνουν όλα τα λάνια που θα μείνουνε χαρμάνια. Τώρα κλαίνουν όλα τα λάνια που θα μείνουνε χαρμάνια. Ήταν προμελετημένη, ήταν προμελετημένη, ήταν προμελετημένη, καρφωτή και λαδωμένη. Δυο μεμέτια τα καημένα, μες στο κόλπο ήταν μπλεγμένα. Τώρα κλαίνουν όλα τα λάνια που θα μείνουνε χαρμάνια. Οι λεβέντες μας, οι χοροδιδάσκαλοι μας από το λαογραφικό όμιλο Γρηγόρη Ασιώτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε την ομάδα μας στον Πλάτανο που οδεύει ακάθεκτη έτσι για τον νικητή του μήνα. Για να δούμε αν θα βρεθεί κάποια ομάδα να της βάλει φρένο σε αυτή την προσπάθεια. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο εδώ στο Ρικένα. Γεια σας.